η μεσαιωνική καστροπολιτεία του Μιστρά, απλωμένη στην πλαγιά του ομώνυμου λόφου, σε απόσταση 6 περίπου χιλιόμετρων από την πόλη της Σπάρτης, αποπνέει ακόμα και σήμερα την έγκλη ενός ένδοξου παρελθόντος. Η ιστορία του Μιστρά ξεκινά το 1249, όταν ο Φράγκος Γουλιέλμος Βιλαρδουίνος κτίζει το κάστρο του Μιζηθρά. Το 1460 και μετά από μια περίοδο έντονων πολιτικών και πολιτιστικών εξελίξεων, ο Μιστράς παραδίδεται στους Τούρκους. Το κάστρο συγκεντρώνει όλα τα βασικά χαρακτηριστικά μιας μεσαιωνικής, οχυρωμένης πολιτείας. Τα γραφικά καλντερίμια και τα ακάμαροσκέπαστα διαβατικά, τα παλάτια, τα αρχοντικά, οι οικίες, οι εκκλησίες και τα μοναστήρια μεταφέρουν τον επισκέπτη στην κοινωνία των τελευταίων αιώνων του Βυζαντίου. Στον 13ο, 14ο και 15ο αιώνα, η κατακαιρματισμένη Βυζαντινή Αυτοκρατορία πολιτικά φθήνει, αλλά η τέχνη παραδόξως γνωρίζει εντυπωσιακή ακμή. Η Μητρόπολη του Μιστρά, αφιερωμένη στον Άγιο Δημήτριο, η Μονή Βροντοχείου, ο Ναός της Αγίας Σοφίας, η Μονή Περιβλέπτου, ο Ναός της Ευαγγελίστριας και η Μονή της Παντάνασας, μαζί με τα παλάτια και τα αρχοντικά, συνθέτουν ένα επιβλητικό σκηνικό και είναι αδιάψευστη μάρτυρες του μεγαλείου της ζωής στην αυλή του Δεσποτάτου, της αρχιτεκτονικής της Κωνσταντινούπολης και της αναγέννησης της τέχνης. Από το 1989, ο Μιστράς περιλαμβάνεται στον κατάλογο με τα μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO.